Είναι και με το άλογο, ρε. Το άλογο μπορεί να το σκοτώσουμε. Ε, Έλα ρε, είναι 100 σκράπ ο καθένας. Έλα, παίρνεις τίποτα. Ωραία, πάμε να παίξουμε. Άσε ρε, εσύ το πέταξες μες στο loot room. Ωραία, τώρα είναι το μεγάλο comeback. Άσε να παίξω εγώ πρώτα. Άσε. Όχι, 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 βάλτα. Να έχουμε δύο tries ρε. Πού τα βάλεις ρε. Ναι, τα βάλα στο 10. 10 σκραπ. 20 είχα, έβαλα τα μισά. Ωραία, έχω 110 μπρο. 110 τώρα. Τώρα, τι έτυχε την πρώτη φορά 5. Στο 3. Όπα, τα πέταξα. Ωραία, ναι. Μπρο, πάμε κερασιά να μεθύσουμε, να ξεχάσουμε λίγο αυτό. Ωραία, περίμενε, Κάτσε, το μεγάλο comeback. Κάτσε. Όπα, έλα, ναι. Οκ, τώρα τι κάνω, πού τα βάζω. Επί ένα, οκ, άντε επί ένα. Ναι, όλα στο περίπου. Όχι, δεν κλέβω. Απλά όχι, όταν πέτυχε 3, δεν τα βάλα. Έβαλα μισά-μισά. Το ξέρεις, ήθελα να παίξω λίγο παραπάνω. Χάσαμε πολύ profit τώρα, εντάξει, αυτό πόνεσε η αλήθεια να λέγεται. Αλλά τώρα, άμα τύχει η Άσο, πάμε στα 250 φίλε που είναι πολύ δυνατός αριθμός. Τώρα τι θέλουμε Άσο, Μαλάκα. Ωραία, είμαστε στα 2,50. Τώρα το αφήνουμε πιστεύω. Ή 5, είναι 5. Θα βάλω 20. 20 το 5 θα βάλω. Όχι 100, ρε, 100 πολύ είναι. Λες. Άντε, καλά. Είναι 500 κραπόντους. Μπαλάκα, θα το γαβίσω. Γιατί κάνει το ίδιο pattern. Αυτό έχει ξαναγίνει εντωμεταξύ. Και άμα τώρα τύχει 5, το επόμενο θα είναι άσος. Μα δεν θα τρελαθώ, αχά το μυαλό μου τώρα. Όχι. Τι είχε τύχει μετά το 5, θυμάσαι την πρώτη φορά. Νομίζω άσο είχε τύχει. Ρε, μου χάνω το μυαλό μου τώρα. Πού τα βάλα στο 5. Ναι, στο 5, πάμε λίγο 5. Οπα, πενταράκι φαίνεται, Μπρο, είναι ριγκαρισμένο, δεν το πιστεύω. Μπρο, είμαστε 750 σκραπ. 750 σκραπ. Ωραία. Τώρα άσος πιστεύω είναι. Δεν θυμάμαι ρε μαλάκα. Νομίζω άσος είναι. Να τα... Πόσα. Τι? Ωραία. Θα βάλω...
Bro, άσος! 1400 σκράμ! Ωχ! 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 Μαλάκα! Μαλάκα! Ωραία, τώρα δεν θυμάμαι, bro, εγώ να το αφήσουμε. Κάτι 10, κάτι τέτοια, δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι τώρα πώς πάει. 5, 5, όχι ρε, δεν νόμιζα ότι είναι 5. Δεν θυμάμαι πώς πήγαινε το προηγούμενο. 5, άντε. Πόσα να βάλω? Όχι, ούτε καμία όλα, μαλάκα. Έλα, έβαλα για ένα χιλιάρι. Έβαλα για ένα χιλιάρι profit. Εντάξει, είναι καλά ρε φίλε. Ένα χιλιάρι profit. Κάτσε. Πω, μαλάκα, άσος. Άσος, μαλάκα. Μπρο, και το επόμενο δεν το ξέρουμε. Άσο, κάτσε λίγο τώρα, άραξε. Άραξε. Ωραία, μαλάκα, 1200 scrap έχουμε, no play play. Με 20. Μαλάκα, δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται αυτό. Κάτσε. Κάτσε. Ωραία. Αυτό θα μας πει πολλά τώρα. Αυτό πρέπει να πάει 3 ή 5 ή 10 ή 20. Άσος δεν έχει ξαναγίνει. Ναι, βλέπεις 3. Οπότε τώρα, αλλά τώρα το επόμενο δεν το ξέρω, ρε φίλε, πάλι. Αλλά δεν θα είναι άσος. Κάτι, 5, 10, 20 πιστεύω θα είναι. Αφού πάντα σας είναι ρε, άσος πολύ σπάνια έχει πέσει. Δεκάμπαλο, πω ρε, δεν ξέρω ρε μαλάκα. Άντε. 100. 100, ωραία, άκου. Έχω βάλει 100 στο 10, το άλλο μπορώ να το βάλω. Στο 5 ή στο 20. Στο 20, στο 20. Εντάξει, okay. Ωραία, αυτό θα είναι W αυτό τώρα πιστεύω. Άσος σιγά μην είναι άσος ρε μαλάκα. Γιατί άμα είναι άσος, δεν ξέρω, θα πέσει λίγο η ψυχολογία μου. Στα 1000 scrap είμαστε τώρα. Για να δούμε. Κάνα 20 πρέπει να. Τι είναι? Όχι ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Τώρα θα είναι 5 όμως, Πόσα όμως? 100 άμπαλο. 300. Να βάλω και στο 300. Έτσι για το χαλαρό ρεφάρισμα, άμα γίνει η πίπα. Ρε, μπορεί να πάει και κατά 10, δεν ξέρω. Ρε, δεν έχει τύχει άσο. Μια φορά έχει τύχει 2 φορές άσο. Τι να πω ρε μάλακα, δεν ξέρω. Έχω μπερδευτεί λίγο τώρα με το μασίνι. Δεν ασημώνει τόσο καλά. Για να δούμε. Μπρο, δεν ασημώνει. Δεν μ' αρέσει. Όλα. Στο 5. Ό,τι γίνει τώρα δεν... Μπρο, δεν έχουμε τόσα πολλά σε νομίζεις. Αυτοί οι άσοι μας έφαγαν.
Κάτσε λίγο να δούμε. Κάτσε. Και εντάξει, κάτσε λίγο. Αλλά τώρα θέλουμε το τάλιρο. Θέλουμε το τάλιρο για να επανέλθουμε με ό,τι ήρθαμε. Άμα τώρα τύχουμε τάλιρο, θα, θα είναι σαν να ήρθαμε πρώτη φορά τώρα εδώ στο μπάνι. Για να δούμε. Πεντάρι. Και λίγα παραπάνω μη σου πω. Ναι, δεν πάει καλά. Ναι, μπρο, δεν πάει καλά, ρε. Ωραία, έλα, πάμε για το cloth. Πάμε για το cloth, πάμε για το cloth. Ωραία, πάμε. Ναι, τώρα δεν ξέρω, δεν μ' αρέσει. Βάλτα στο... Βάλτα στο 20. Πάντσε πίσω 20 cloth. Μπρο, με 20 scrap, είδες τι κάναμε. Κάτσε. Αυτό είναι μια αλήθεια. Ναι, κάτσε λίγο να πάρω 20 scrap. Ωραία, ήρθα, 20 scrap. Έλα. Πάλι ένα. Στις δυο άσους μετά τι έτυχε, θυμάσαι. 5, κάτι τέτοιο. Κάτσε, έρχομαι. Το προλαβαίνω, πόσα second είναι. Κάτσε. Εδώ στην καρέκλα του solo. Ωραία, τώρα θα πάμε στα 120 scrap. Που είναι κομπλέτα 120. Γεια μου. Εντάξει, ωριακά σιγουράκι, ξέρω εγώ. Κοίτα, άμα τύχει 3 δεν θα με πονέσει τόσο, κατάλαβες. Αλλά τώρα άμα τύχει άσο, θα με πονέσει. Τα έχουμε χάσει όλα στον άσο, μπρο. Δεν έχει 5, μπρο. Δεν βλέπω 5. 10 έτυχε. Πω, δεν το πιστεύω. Give me 100 scrap. Can you give us some scrap? Can you give us some scrap? We'll give you all the items. Take all my items. Take all my items. Give me as much scrap as you can, bro. Bro, έχουμε 170 scrap. μετά το 10 τι είχε. Πες γρήγορα. Τα βάλα στο... Ναι, μπρο, ρε. Εγώ τα πέταξα όλα και μου έδωσε 170 scrap ο τυπάς. Έλα. Το comeback. Έλα το comeback. Μη τύχει 3 μόνο. Δεν θέλουμε 3. 5. Όχι 3. Ωραία, έχω άλλα 85. Πω, γιατί τύχει 3 ρε μπρο. Όλα στο 5. Εγώ δεν θα πάει άσος. Μπρο, πάει αριθμός και μετά άσος. Τα βάλω όλα στο 5. Άντε καλά. Ωραία. Άμα πάει. Πόσα έχεις τώρα εσύ? 20 και τα βάλω στο 5, οκ. Είναι καλό ποσό. Και εγώ φίλε, άμα τύχει 5 τώρα, είμαστε πολύ δυνατά, να ξέρεις. What? We need scrap, man. We need scrap. Yeah, but you gave me 170. That's a lot more scrap, you know. Έλα. Αυτό δικό μας είναι, bro. Έλα, άσος. Ασάκι. 5. Ωραία. Τα βάλα στο άσογο. Έχω πάλι 44. Τώρα θα τύχει 5 αναγκαστικά. Δεν θα τύχει 5 αναγκαστικά. Ωραία, μάλακα. Ωραία, φύγαμε. Κοίτα, άμα τύχει 5, είμαστε ένα
πολύ χαλαρό. Είμαστε στα χαλαρά μας, κατάλαβες. Στο chilling session. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι θα γίνει να πάνε τύχη. Ωραία. Άμα τύχει όμως είμαστε στο chilling session. Ωραία. Τα λιράκι εύκολο. Ωραία. Όχι, μπρο. Όπα. Όχι, μπρο. Όχι τρία. Όχι τρία, ρε, μπρο. Όχι τρία. Τα βάλε και στον άσο. Όχι τρία. Πάμε να στιαλέψουμε. Πάμε. Ποιο plate, δεν έχω. Bro. Okay. Okay. Bro, if I give you my gear, I have I have metal chestplate. Can you give me more scrap, please? Metal chestplate. As much as you can, man. Like I won't ask. Like as much as you. I'm addicted, bro. Give me like as much as you can. Okay, like give me the bare minimum you can for the mini. Like bro, I can gamble it and give you like the amount you need. Bro, please give me. I'll give you the metal chest plate. Take it, take it. Δες τι αριθμό έτυχε, μην το χάσουμε. Can you take the metal chest plate? Like, give me the bare minimum. 5. Θα το γαμίσω. Πω ρε, μα χάσαμε το 5. Bro, like, can you like give me 50 for the metal chest plate? Like 50, man. Like 50 or 100. Like, I'm not asking like 500. I'm asking 50 or 100, like something like this. Like, yeah, turn it off a little bit and yeah. Take it, man. Take it. Take it, take it. Okay, thank you, man. Thank you. Ωραία, bro. Ωραία. Έχουμε τη μήντα scrap. Ωραία, έτυχε 5. Τώρα θα τύχει άσο, λογικά. Άμα τύχει άσο, πάλι άσο γολό. Κάτι τέτοιο πιστεύω. Τι έτυχε? 10. 5 θα τύχει τώρα. Bro, ναι, χτύπησε. Τέλος, μετά το 10 πάντα χτυπάει 5 και μετά 3 και μετά 1 και μετά 5. Κάτσε τώρα. Κάτσε τώρα. Ναι, τα πέταρα. Κάτσε. Ναι, δεν το έχουμε νικήσει ποτέ, πίστεψε με. Πίστεψε να δεν το έχουμε νικήσει ποτέ, μαλάκα, έλα τώρα. Όχι, bro, μη ρε μαλάκα, μη. Bro, άμα νικήσει το 5, έχουμε 200 scrap. Όχι, 240. Το 240 είναι πολύ κάτω. Άσε τώρα για 10 scrap. Για 10 scrap να κλάψουμε. The moment of truth, man. 5, all on 5. Έλα, 5. Ναι! Okay, guys. We got this. Okay. Okay. Επί 3 ή επί 1, ρε, bro. Ρε, μα εγώ πιστεύω. Άντε καλά. Να βάλω 10 στον άσο. Ωραία. Okay, now we vote on 3. Okay, guys, we vote on 3. Bro, άμα τύχει 3 έχουμε 750. Ωραία. No, it was 10 before. Now it's 5, it's 3. Και πάμε, έλα μέσα. Τριμπάλο ρε μαλάκα, Όχι ρε μαλάκα. Άσος. Okay, guys, we have 20 scrap. Ρε μαλάκα,
Πω. Thank you guys, thank you for the help. Ρε μαλάκα, ρε μαλάκα. Τώρα, όχι, είναι καθυστερημένος. Ρε μαλάκα, στο είπα. Στο είπα θα πάει άσο, τώρα θα πάει 3 και μετά πάλι άσο. Το 5 έγινε. Δες τώρα θα πάει άσος, μετά θα πάει 3 και μετά πάλι άσος. Και μετά πάλι άσος, κάτι τέτοιο. Αχ, και το είχα κάνει call. Αχ, ρε πούστη, τέλος πάντων. Πάμε, το έχουμε. Γιατί τώρα, άκου. Τώρα θα πάμε στα 40 και μετά από τα 40 επί 3 θα πάμε στα 160 και μετά στον άσο 320. Εντάξει, καλά είναι 320. Δεν είναι άσχημο. Κάτσε τώρα να πετύχει το 3. Αν πετύχει το 3 μετά όλα τα άλλα είναι εύκολα. Γίνονται. Όπα. Τι εύκολο. Έλα, άλλο τα 4 μπρο. Έχεις τίποτα άλλο. Έχεις τίποτα άλλο. Τι έχεις καθόλου κλειό. Να πάω να κάνουμε exchange. Τι να